Κρίμα που τα παιδιά φέτος δεν τραγούδησαν τα κάλαντα των φώτων. Ίσως τα πιο μελωδικά των γιορτών και τα πιο πολύτιμα. Γιατί ο φωτισμός δεν θα έπρεπε να είναι μακριά από το διαφωτισμό. Και οι μήνες της πανδημίας με τις αντιδράσεις της Εκκλησίας έδειξαν πόσο μακριά είμαστε ακόμα από αυτόν. Τον επικατάρατο διαφωτισμό, όπως τον αποκαλούσε ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος. Επικατάρατο, το κίνημα που απελευθέρωσε τον άνθρωπο από τις δουλείες, τις οποίες τον κρατούσαν δέσμιο οι βασιλιάδες και το αρχοντολόι τους, οι επίσκοποι και ο κλήρος τους, οι δεσιδαιμονίες και οι παραδόσεις. Το κίνημα που θέσπισε τα ανθρώπινα δικαιώματα, το κράτος δικαίου, τον διαχωρισμό των εξουσιών, την επιστήμη, την ελεύθερη σκέψη. Η πνευματική επανάσταση που έγινε η μήτρα τόσων άλλων επαναστάσεων, της αμερικάνικης, της γαλλικής και κατόπιν της ελληνικής, τα οποία τα 200 χρόνια γιορτάζουμε φέτος. Αν βέβαια είχαμε ακολουθήσει τα κηρύγματα της Εκκλησίας, δεν θα είχαμε ποτέ επαναστατήσει. Μια και σύμφωνα με την οδηγία πατερική που τύπωσε και κυκλοφόρησε το Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως, ο Σουλτάνος ήταν ο στοργικός πατέρας μας που μας φρόντιζε σαν τα παιδιά του και η τουρκική κατοχή ήταν ο πιο σύντομος και σίγουρος δρόμος για τον παράδεισο. «Σαπέρε άουντε», φώναζε με τα λόγια του οράτιου ο Μέγας Καντ. Τόλμησε να έχει τη δικιά σου σκέψη. Και τι έλεγε το Πατριαρχείο το 1821? «Ζήτω ο γαληνότατος και κρατεότατος ημών Άναξ, η κορονής των προκατόχων αυτού μεγάλων βασιλέων, ο ακριβής φύλαξ της δικαιοσύνης και της επιοίκειας, ο εσπλαχνικότατος και ηρωικότατος Σουλτάν Μαχμούτ ο δεύτερος». Και μια και το θέμα σήμερα εστιάζεται στην Επανάσταση του 1821, ας πούμε και μερικά ιστορικά αξακρωμένες αλήθειες. Το κίνημα άρχισε από αστούς, αλλά το αγκάλιασε ο λαός. Όμως, όπως γράφει ο Σκαρίμπας, το Πατριαρχείο το αφόρησε. Οι πρόκριτοι και οι ιεράρχες το χλέβασαν. Ο Καποδίστριας του γύρισε τις πλάτες. Ο Κοραΐσμας το μικτήρισε. Η αρχή ήταν πολύ δύσκολη και το τέλος ολέθριο. Η Εκκλησία όχι μόνο δεν πρωτοστάτησε στον αγώνα, αλλά τον πολέμησε με κάθε τρόπο. Αφόρησε το Ρήγα Φεραίο, εναντιώθηκε στις σατανικές απόψεις για ελευθερία, ισότητα και δημοκρατία που έρχονταν από τη Δύση και τελικά αφόρησε και την ίδια την Επανάσταση. Φυσικά, κανείς δεν ήταν στην Αγία Λαύρα στις 25 Μαρτίου και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός όχι μόνο δεν σήκωσε το λάβαρο που φτιάχτηκε μετά από 50 χρόνια, αλλά έβριζε τον επαναστάτη Παπαφλέζα ως εξολέστατον. Το κύριο πρόβλημα στην Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, είναι ο ατελής διαφωτισμός. Η φιλελεύθερη ορθολογική σκέψη που αναλύει και φωτίζει δεν επικράτησε εδώ. Υπάρχουν ακόμα σε αυτό το κράτος εστίες υστέρησης και σκοταδισμού που επηρεάζουν μεγάλες ομάδες του πληθυσμού. Η παιδεία μας ανήκει στο παρελθόν και οι σημαντικότερες και εγκυρότερες επιστημονικές θεωρίες, όπως η εξελικτική του Δαρβίνου, σχεδόν ποτέ δεν διδάσκονται. Όλος τυχαίως βρίσκονται πάντα στο τέλος του σχετικού βιβλίου. Το μάθημα των θρησκευτικών είναι σκάνδαλο. Ταιριάζει μόνο σε θεοκρατικό κράτος. Η ιστορία και άλλα μαθήματα βασίζονται ολοκληρωτικά στην παπαγαλία και δεν ενθαρρύνεται η έρευνα και η ανάλυση των θεμάτων. Η κριτική σκέψη και ο ορθός λόγος σχεδόν διώκονται, ακόμα και σε πανεπιστημιακό επίπεδο. Όπως είδαμε κατά τη διάρκεια της πανδημίας, η Εκκλησία αντιστάθηκε στεναρά στις απόψεις των ειδικών. Ακόμα και η ασθένεια ιερωμένων και μητροπολιτών, ακόμα και η αποδημία μερικών δεν επηρέασαν τους διαφωνούντες. Σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη, οι ίδιοι οι ιερείς έκλεισαν τους ναούς. Εδώ όμως αντισταθήκαμε ηρωικά. Πού? Στην επιστήμη. Η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία ευθύνεται ουσιαστικά για την καθυστέρηση της Ελλάδας. Αιώνες ολόκληρους με το φανατικό αντιδυτικισμό της πολέμησε την νεωτερικότητα, τον ορθολογισμό, την ανοιχτή κοινωνία. Όσο δεν διαχωρίζεται η Εκκλησία από το κράτος, η πρώτη μου μεγάλη απαγοήτευση από τον ΣΥΡΙΖΑ ήταν στο πρόγραμμά του. Όσο δεν γίνεται οικονομικά ανεξάρτητη, πουθενά από ό,τι ξέρω δεν είναι ιερείς δημόσιοι υπάλληλοι, δεν θα γίνουμε μια σύγχρονη πολιτεία. Σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη,
Στην φορολογική τους δήλωση οι πολίτες δηλώνουν αν ανήκουν σε κάποιο δόγμα και αν ναι, πληρώνουν εκκλησιαστικό φόρο. Έτσι χρηματοδοτούνται οι εκκλησίες, από τους πιστούς τους. Γιατί πρέπει στην Ελλάδα οι άθεοι και οι αλλόθρησκοι να πληρώνουν το ορθόδοξο κλήρο, αλλά σε αυτή τη χώρα ο διαφωτισμός, τρομάρα μας, ονομάστηκε επικατάρατος από τον ίδιο τον προκαθήμενο της εκκλησίας μας. Τι χρήαν έχομεν άλλων μαρτύρων,